το σκεφτήκαμε να μπερδευτούμε σε ένα έργο γαλλικό. Εμείς με γαλλικά και πιάνο ανατραφήκαμε, δυσκολευτήκαμε μα βγήκε φυσικό. Τόσο ξεπάτωμα. Το κείμενό του είναι απ' τα έξυπνα και όμορφα και με μυστήριο που μας κόβει την πνοή. Αφολιζούμε σε σαμπέρμπι αντιόροφα, αναρωτιόμασταν πως να είναι η ζωή. Στο έκτο πάτωμα. Στο Παρίσι εξελίσσεται η ιστορία μας, που έχει Λούβρο, Σικουάνα και κρασιά. το πύργο του Άιφελ το γράφουμε στα αρχεία μας. Η Μηχανιώνα διαθέτει κερασιά. Έτσι παράσταση δεν έχει τελικά Κανένα ελάττωμα. Για την υπόθεση του έργου κάποιοι λέγανε πως ασχολείται με ένα ζήτημα παλιό. Οι ώρες νέοι σαν και σένα ναι και μένα ναι, που έχουν ακούει όλοι το κουτσομπολιό Και το κεράτωμα. Κάντε λιγάκι υπομονή και θα λαλήσετε. Τόλμη, χάρη, τσακπινιά. Το κινητό σας μην ξεχάσετε να κλείσετε. Καθίστε άνετα, μη βγάλετε μιλιά. μέχρι να ανέβουμε κι εμείς απ' τα σκαλιά. Στο έκτο πάτωμα. Πού στο διάλογο το κουμπί μου?